Περισσότερες από 2 δεκαετίες αφότου οι επιστήμονες δημιούργησαν το προσχέδιο του ανθρώπινου γονιδιώματος, κατάφεραν επιτέλους να ολοκληρώσουν τη διαδικασία. Η πρώτη πλήρης, χωρίς κενά αλληλουχία ανθρώπινου γονιδιώματος έχει δημοσιευθεί και αναμένεται να ανοίξει το δρόμο για νέες ανακαλύψεις σχετικά με την υγεία και το τι κάνει το είδος μας μοναδικό. Η Dr. Karen Miga από το Πανεπιστήμιο της Καλιφόρνια, η οποία ηγήθηκε της διεθνούς κοινοπραξίας πίσω από το έργο, δήλωσε ότι έπειτα από 20 και πλέον χρόνια, οι επιστήμονες είναι πλέον σε θέση να κατανοήσουν πώς λειτουργεί το γονιδίωμα, οι γενετικές ασθένειες και η ανθρώπινη ποικιλομορφία και εξέλιξη. Μέχρι τώρα, περίπου το 8% του ανθρώπινου γονιδιώματος έλειπε, συμπεριλαμβανομένων μεγάλων τμήματων εξαιρετικά επαναλαμβανόμενων αλληλουχιών. Στην πραγματικότητα, αυτές οι επαναλαμβανόμενες ενότητες παραλήφθηκαν λόγω τεχνικών δυσκολιών στην αλληλουχία τους, παρά λόγω έλλειψης ενδιαφέροντος για αυτές. Η αλληλουχία ενός γονιδιώματος είναι κάτι σαν το τεμαχισμό ενός βιβλίου σε αποσπάσματα κειμένου και στη συνέχεια η προσπάθεια ανακατασκευής του βιβλίου συγχωνεύοντάς τα ξανά. Τα τμήματα κειμένου που περιέχουν πολλές σκηνές ή επαναλαμβανόμενες λέξεις και φράσεις θα ήταν πιο δύσκολο να τοποθετηθούν στη σωστή τους θέση από εκείνα που περιέχουν μοναδικά κομμάτια κειμένου. Νέες τεχνικές αλληλουχίας μακράς ανάγνωσης που αποκωδικοποιούν μεγάλα κομμάτια DNA ταυτόχρονα βοήθησαν να ξεπεραστεί αυτό το εμπόδιο. Οι επιστήμονες μπόρεσαν να απλοποιήσουν περαιτέρω το παζλ χρησιμοποιώντας έναν ασυνήθιστο τύπο κυτάρων που περιέχει μόνο DNA που κληρονομήθηκε από τον πατέρα. Μαζί, αυτές οι δύο πρόοδοι τους επέτρεψαν να αποκωδικοποιήσουν τα περισσότερα από 3 δισεκατομμύρια γράμματα που αποτελούν το ανθρώπινο γονιδίωμα. Ένας τομέας ενδιαφέροντος είναι ότι τα μέρη του γονιδιώματος, με πολλές επαναλαμβανόμενες διατάσεις, περιλαμβάνουν εκείνα που εντοπίζεται το μεγαλύτερο μέρος της ανθρώπινης γενετικής παραλλαγής. Η μεταβλητότητα σε αυτές τις περιοχές μπορεί επίσης να παρέχει κρίσιμες ενδείξεις για το πώς οι προγονείς μας υπέστησαν γρήγορες εξελικτικές αλλαγές που οδήγησαν σε πιο περίπλοκη γνώση. Η εργασία είναι επίσης πιθανό να οδηγήσει σε καλύτερη κατανόηση των ενιγματικών συστατικών του γονιδιώματος που είναι γνωστά ως κεντρομερή. Πρόκειται για πυκνές δέσμες DNA που συγκρατούν τα χρωμοσώματα ενωμένα και παίζουν ρόλο στην κυταρική διαίρεση, αλλά μέχρι τώρα θεωρούνταν μη χαρτογραφήσιμα επειδή περιέχουν χιλιάδες τμήματα αλληλουχιών DNA που επαναλαμβάνονται ξανά και ξανά. Η επιστήμη πίσω από την προσπάθεια προσδιορισμού αλληλουχίας και κάποια αρχική ανάλυση των νέων περιοχών γονιδιώματος περιγράφονται σε 6 εργασίες που δημοσιεύτηκαν στο περιοδικό Science.